Γεια σας, σήμερα θα παίζω MMM2, δηλαδή Murder Mystery 2, αλλά κάτσε λίγο να πάρω τα checks, να πάρω. Ωραία, λοιπόν, αυτό, σήμερα θα παίζω MMM2 και βέβαια η πρώτη μου φορά είναι να παίζω MMM2, αλλά πιστεύω πως θα το κάνω σωστά. Τώρα, ας περιμένω να τελειώσω αυτός ο γύρος, γιατί δεν πρόλαβα να κάνω αυτό το γύρο. Και ναι, θα το κάνουμε. Και να ανεβώ στο 5, να κάνω. Χορέψω εδώ. Θα χορέψω επιτέλους. Έλα, τι κολλάς, λοιπόν, μας κάτσουμε. Τελείωσε το γύρος. Τόσο γρήγορα τελείωσε ο γύρος. Πριν λίγο άρχισε, τώρα τελείωσε τόσο γρήγορα. Μπράβο, μάλλον ο Murderer νίκησε ή ο Sheriff, δεν ξέρω. Όχι, οκ, τέλος πάντων. Να το ρε φίλε. Τελείωσε το παιχνίδι, αλλά δεν πειράζει. Επόμενο. Ωραία, τώρα περιμένουμε για τον άλλο γύρο. Παιδιά, θέλω να σας πω κάτι. Συγγνώμη αν κλείσει αυτόματα, είναι γιατί το κινητό μου πάντα, άμα δεν ξέρετε, όταν είναι το βίντεο 2 λεπτά, τελειώνει αυτόματα και κλείνει αυτόματα δηλαδή. Αλλά οπότε αν κλείσει, ναι, τότε μη μου πείτε πως το έκλεισα εγώ χωρίς να πω γεια ή κάτι. Είναι γιατί έγινε όλο αυτό από το κινητό μου. Τέλος πάντων, είναι αυτό. Τι κάνω αυτό. Τέλος πάντων, τι κάνεις εσύ. Σου βοήθα. Οκ, δεν είμαι. Τι νομίζω πως είμαι murderer, δεν είμαι. Αλλά είμαι innocent. Ακούω